29 Απριλίου 1958, η Σύμβαση της Γενέβης, που υπογράφτηκε από 86 μέλη κράτη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, μεταξύ των οποίων ήταν και η Ελλάδα. Με τη σύμβαση αυτή για πρώτη φορά στο διεθνές δίκαιο ορίστηκε η νομική έννοια της υφαλοκρηπίδας μαζί με τις οικονομικές της προεκτάσεις. Ως γεωλογικός προσδιορισμός, υφαλοκρηπίδα είναι ο βυθός της θάλασσας και το υπέδαφος της από την ακτή μέχρι το βάθος των υπερκείμενων υδάτων να φτάνει τα 200 μέτρα. Στο διεθνές δίκαιο ως υφαλοκρηπίδα ορίζεται ο βυθός και το υπέδαφος του από τα εξωτερικά όρια της αιγιαλίτιδας ζώνης, μέχρι το σημείο όπου το βάθος των υδάτων επιτρέπει την εκμετάλλευση των φυσικών πόρων. Η αιγιαλίτιδα ζώνη, δηλαδή τα χωρικά ύδατα, μπορεί να φτάνει μέχρι τα 12 ναυτικά μίλια απόσταση από την ακτή. Το κάθε παράκτιο κράτος έχει πλήρη κυριαρχία επί της αιγιαλίτιδας ζώνης του. Συχνά όμως συγχέεται η αιγιαλίτιδα ζώνη με την αποκλειστική οικονομική ζώνη, που ωστόσο είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Η αποκλειστική οικονομική ζώνη είναι η θαλάσσια έκταση μέχρι 200 ναυτικά μίλια από την ακτή, στην οποία παρέχεται η δυνατότητα εκμετάλλευσης του υπερκείμενου του βυθού ύδατος, με τρόπους όπως η αλεία, η κατασκευή αιωλικών και ηλιακών πάρκων, η διέλευση διαφόρων υποθαλάσσιων αγωγών και άλλα. Η αποκλειστική οικονομική ζώνη ξεκινά εκεί που τελειώνει η αιγιαλίτιδα ζώνη και περιλαμβάνει ένα τμήμα της υφαλοκρηπίδας. Το κάθε παράκτιο κράτος έχει κυριαρχικό δικαίωμα και όχι πλήρη κυριαρχία επί της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Σύμφωνα με το άρθρο 1 της Σύμβασης της Γενέβης, τα νησιά, οι βραχονησίδες και οι βράχοι έχουν υφαλοκρηπίδα. Το κάθε παράκτιο κράτος έχει κυριαρχικά δικαιώματα επί της υφαλοκρηπίδας για έρευνα και εκμετάλλευση των φυσικών πόρων. Επίσης, όλα τα παραπάνω έχουν αιγιαλίτιδα ζώνη. Ωστόσο, οι βράχοι και οι βραχονησίδες δεν έχουν δικαίωμα στην αποκλειστική οικονομική ζώνη. Επιπλέον, η επιφάνεια της θάλασσας επί της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης θεωρείται ως διεθνή ύδατα. Σε περίπτωση γειτνίασης δύο ή περισσότερων παράκτιων κρατών, τα όρια της υφαλοκρηπίδας καθορίζονται με συμφωνίες μεταξύ αυτών. Σε περίπτωση ασυμφωνίας, ως λύση ορίζεται η μέση γραμμή, δηλαδή η ίση απόσταση από τα εγκύτερα σημεία των γραμμών βάσεων της μέτρησης του πλάτους της αιγιαλίτιδας ζώνης κάθε κράτους. Σχετικά με την Τουρκία, αυτή δεν έχει υπογράψει τη Σύμβαση της Γενέβης και δεν δέχεται ότι τα νησιά έχουν υφαλοκρηπίδα. Μάλιστα, η Τουρκία έχει χαρακτηρίσει ως αιτία πολέμου το μονομερές δικαίωμα της Ελλάδας να επεκτείνει την αιγιαλίτιδα ζώνη της στα 12 ναυτικά μίλια στο Αιγαίο. Επιπλέον, δεν δέχεται ότι τα νησιά έχουν δικαίωμα στην αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα. Στις αρχές της δεκαετίας του 2010 η Τουρκία προσέγγισε διπλωματικά τη Λιβύη για τη σύναψη κοινής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, αλλά λόγω του εμφυλίου πολέμου που ξέσπασε στη Λιβύη, οι συζητήσεις διακόπηκαν. Τελικά το 2019 η κυβέρνηση της Άγκυρας συνήψε το ψευδοσύμφωνο για την τουρκολιβική αποκλειστική οικονομική ζώνη με τον Αλσαράς, τον ηγέτη της μίας εκ των δύο αντιμαχόμενων λιβικών πλευρών. Το τουρκικό αντάλλαγμα προς τον Αλσαζάρ για αυτή τη συμφωνία ήταν η παροχή στρατιωτικής βοήθειας, ώστε ο τελευταίος να καταφέρει να επικρατήσει επί του αντιπάλου του Χαφτάρ. Σύμφωνα με το παραπάνω τουρκολιβικό ψευδοσύμφωνο και επειδή η Τουρκία δεν αναγνωρίζει το δικαίωμα υφαλοκρηπίδας στα νησιά, οι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες των δύο χωρών εφάπτονταν σαν να μην υπήρχαν καθόλου νησιά στο Αιγαίο. Τότε η Ελλάδα ξεκίνησε έναν διπλωματικό μαραθώνιο ως απάντηση στις τουρκικές επιδιώξεις. Έτσι στις 9 Ιουνίου 2020 η Ελλάδα συμφώνησε με την Ιταλία τα όρια της κοινής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης τους βάσει της αρχής της μέσης γραμμής. Μία εβδομάδα αργότερα, το Ισραήλ αναγνώρισε και στήριξε τις ελληνικές και τις ελληνοκυπριακές διεκδικήσεις για την υφαλοκρηπίδα και την αποκλειστική οικονομική ζώνη επί του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου. Στις 6 Αυγούστου του ίδιου χρόνου η Ελλάδα συμφώνησε με την Αίγυπτο τα όρια της κοινής τους αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, κόβοντας ουσιαστικά στη μέση το τουρκολιβικό ψευδοσύμφωνο.
Η τουρκική απάντηση επ' αυτού ήταν η πολύμηνη προκλητική στάση της στο Αιγαίο όλο το καλοκαίρι του 2020 με τις διαδοχικές ερευνητικές αποστολές και τις ναυτικές ασκήσεις κοντά στην ελληνική Αιγαιαλίτιδα ζώνη. Ακολούθως, τον Οκτώβριο του 2020 η Ελλάδα και η Αλβανία συμφώνησαν να προσφύγουν στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για να ρυθμίσουν την αποκλειστική οικονομική ζώνη τους. Τα παραπάνω γεγονότα είχαν ως αποτέλεσμα την επέκταση της ελληνικής επικράτειας για πρώτη φορά μετά το 1947, αλλά και τη σταδιακή διπλωματική απομόνωση της Τουρκίας μετά από μία σειρά διπλωματικών της λαθών, που η Αθήνα έσπευσε να εκμεταλλευτεί προς όφελός της.